Δεν ξέρω, ακολουθείς πιστά τον Άντα που παίζει. Μόνος εξαιρετικό δεν είναι. Γκρούπι είσαι. Θα τη χάσει, θα τη βάλει. Να τα. Πήγανε αυτά. Μαλάκα, έχεις εξελιχθεί σε μεγάλη παιχτάρα, Ας το μουστάκια τώρα. Είναι αυτό που κάνει, ποιος είναι βάλει, έχεις βάζει 8 πόσο έχεις βάλει. Το πιστεύω κρίτης. Τραβάει. Δεν βλέπετε μαλακές. Απλά μόνο όταν αλλάζει κάτι. Απλά με τα κάγκελα δείτε. Μία τα και εγώ, μία εσύ, εντάξει. Όταν είναι από εκεί, εντάξει. One for you. Τώρα βλέπει. Τώρα βλέπω εγώ από εκεί, όταν γυρίσει από εκεί εσύ. Όταν βλέπω εδώ από εκεί θα πάει από πάνω. Κοντά τους έχουν ακόμα, εντάξει. Κανονικά έπρεπε να Εμάς το κάνει. πρώτο πρέπει να ήταν 6-4 στο πρώτο δεκάλεπτο μάλλον στην πρώτη περίοδο. 6-4 μάλλον. Ναι. Δεν θυμάσαι, 6-4. Παιδιά, μα λέγεται Τετάρτη, είναι δύσκολο. Είναι και πέρυσι που θα παίζει και ο Σμουράκης. Ένας που παίζει στο κάνει ζάκι, πρέπει να τα γράψει τώρα. Δικός είναι. Λίγο ακόμα, λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα, εκεί καλά είναι. Βλέπεις ή βλέπω εγώ. Γιώργο, θα πω τσιμπουράκι μαζί. Τον πήρα, θα παίξει Τετάρτη. Τι είναι αυτό? Καλός. Έπαιζε Α1 χρόνια. Με τους Ελαιόρους μέχρι τώρα έπαιζε ή πρώτα Όχι, άλλο πήρα. Πρώτο παιχνίδι θα παίζει. Στο Θαρί θα κλείνω. Εμάς μπήκε, ναι. Και τα φιλιά σου να δούμε όλα, κάνε φύγεις. Κοστά. Το τσαμπά. Το τσαμπά τι το τσαμπά. Δικά σου Θα είναι. βάλετε εκεί πέρα. Να Γιατί παίξει το πικ ρολ με το πήγες Σάρι μαζί. Α, δικά σου είναι. Μιλάει και καρδίλα εγώ δεν ξέρω. Τσαμπάς. Όχι, όχι. Κοίτα που πήρα. Τσαμπάς, Αφού πήρα Θαρί που καφέ. άφηνε screen. Παρακάτω δεν έχει. Κοίτα που πήρα καφέ. Ο δικός μου μηχανίων Είναι μέσα μια φασόλα, μαλάκα, γάμισε τα. είναι μια φασόλα. Μπορεί να είναι και 45 χρονών, είναι δυναμίτης. Γίγαντες. Αυτές είναι καλύτερες πλάκα. Τι σουτάρει από εκεί, ρε Μα τι μαλάκα. σουτάρει ρε εσύ, αυτό δεν το έχει ρε. Εγκεφαλικό θα πάω. Μπράβο ρε, μπράβο Γιάννη. Μπράβο ρε Γιάννη. Άρα και όλος τους εψίστην ο άλλος. Είναι με διαφορά ο καλύτερος παίκτης σε όλα τα Ίσα ίσα, ακριβώς είναι. Αυτός, Γιάννη, ναι. Αλλά καδινάτης αυτός και δεν έχει γίνει. Τι το νιώθεις. Μαλακά, έχει χάσει 15 κιλά. δεν θεμάσαι και κοιλιά. Α, βάλει και αυτό. Ο Φραγκής που δεν το έδωσε. Μπουμ! Πού παίζει Καλό ήταν, καλό ήταν. Έξω πάλι έξω. δεν έχει άλλο. Όχι εσύ, όχι εσύ. Όχι εσύ. Κάνει δε. Μαλάκα, μπορούμε να βλέπουμε. Τι είναι καλτσούνι που φέρνει στον πάγο εκεί πέρα τώρα. Ρε φαλιάρες που θέλετε. Τι κάνεις αλλαγή κατευθείαν. Δεν πάνε να λέγεις στις αρήνες όλοι μακρύες, τα αρχίδια μου. Μαλάκα, ο ακούσεις όμως είχε ακούσει τα όστα. Θα δει πολλά απόλυτα. Άσε δεν την γίνεται καθόλου. Τι πείτε δάνω μαλάκα. Μέσα είναι. Ωραίο είναι. Σούτα ρε το ρε μπούμπι. Ναι ρε Γιάννη. Όχι. Όχι έκανε. Έκανε Γιάννη, έκανες ρε. Να το δούμε στο replay, να το δώσουμε. Δεν έκανε να γίνει συνδετή, αφού λέει ο άλλος δεν έκανε. Μέσα. Τρία φάουλ κάναμε. Όλος είχε πάει μήνα του μέλη τους και πάει στο Ταϊλάνδη, ξέρω εγώ και που πήγε κατακόκκινος. Μαυρισμένος. Ποιος? Α, το 11. Εκοκίνησε. Μαύρος Άλλος κάνει πολύ. Δεν έκαψε γιο. Μαύρος είναι, όντως. Αμπτούλ.
Γιάννη που να δω την άλλη φορά. Πιο καλά θα πέρανε άμα είχαν την κάμερα εκεί πέρα το πάνω. Πιο καλά θα πέρανε. Είπες πιο καλά. Από εκεί. Ναι, όντως. Έλα μωρέ, αυτό το είπα πόσο θα τραβήξω εγώ. Και μετά λέει σε μισή ώρα θα φύγω και το δίνει εσάς και κάθεται. Μεγάλη κοιτάξη. Να τελειώσει περίοδος ρε παιδιά. Αμυντικό. 2 βολές. Δεν βολιά. Ω, μέσα πάει, μωρέ. Παιχτούρα! Καρφωτό. Μαλάκα το ριζικό story έτσι. Κάμερα. Έκατσε όλες στον πάγκο και πήρε τα πάνω της ομάδας. Μαλάκα. Θα συνέχεται από μπουνά και πότε πρέπει. Ναι. Σωστός. Ωραία πάστα. Έλα, τρέξτε! Όχι, χάνουν. Χάνουν και κερδίζουν. Αγγελάκης, Αγγελάκης. Όχι σαν. Δεξιά! Έχεις κόλλη. Ναι, μα είναι μόνο μέσα. Ανέβαινε και αυτό, ανέβαινε και αυτό. Τούλο. Άξε τη βήμα του, πολύ καλό. Σαν το πιλιάρδο. Την κάμερα. Δεν τελειώνει και η μπαταρία. Τίποτα δεν βρήκε. Βάλ' το εκεί ρε εσύ. Γελάς του ήδη. Μπράβο Γιάννη. Καλό φάουλ. Έξυπνο. Βάλε ρε μια βολή. Α, έχουνε βολές ρε μαλάκα, sorry, εντάξει. Ποιος κερδίζει ρε μαλάκα? Μαλάκα, νόμιζα ήταν από εκεί με τα δύο. Οι άλλοι. Οι Ναι, άλλοι. γι' αυτό είπα πριν κερδίζουνε, νόμιζα ήταν από δύο. Βάλε τη δεύτερη. Είσαι με εμάς ή με τους άλλους. Με εσάς που είμαστε οι άλλοι. Το μουστάκι μ' αρέσει. Ναι, είναι έτσι γελωτό κιόλας. Οπ, ταμπλό. Καλό ήταν. Α, παίζουνε μετά Άρα αυτοί και ρε. ο Γιώργος. Παίζουνε μετά αυτοί. Πες μετά, ναι. Νωρίς ήρθε. Γιώργο, τι έγινε? Νωρίς ήρθε. Δεν θα παίξεις μετά? Χρόνια πολλά. Θα παίξει μετά τι απάντη? Θα παίξει μετά? Τι είναι αγόρι. Τι λέει, καλά. Πράγμα καλό. Βόλτα και παιχνίδι. Μα τι είναι αυτά ρε μαλακά η πάσα? Σαν το σκύλο. Συνέχεια έχει το χέρι του ψηλά, εγώ έκανα λάθος. Ποιος? Ο Βασιλιάκης. Α, ναι. Κάνει τη μαλακή και σηκώνει αυτό στο χέρι. Νόβα. Η παλιά φόρμα. Ήταν το Fortnite παλιά, Fortnite ήταν. Η Nova είναι κίτρινη, ρε. Δεν λέμε πίνιμο, δεν λέμε πίνιμο, δεν λέμε πίνιμο, δεν λέμε πίνιμο. Αγώνα τα λίγη σε παραπάνω. Πρώην ομάδα Καλυψονάκης Γιώργος. Όχι, όχι. Μαλάκι εσύ δεν έχεις βολές ρε. Καλά με λίγο σεξ. Μπράβο Γιάννη! Σε ποιον την έπαιξε, Αυτό κάνει όλα. Συγγνώμη, 3 φόλοι. Θα παίξουνε με 4 παίχτες μαλάκα. Σουτ!